Κικίλιας από τη Νέα Δημοκρατία, συντονιστής μεταναστευτικής πολιτικής της Νέας Δημοκρατίας. Ο Πρωθυπουργός είπε λοιπόν ότι με την ιδιωτικοποίηση του λιμανιού του Πειραιά είναι η απαρχή μιας νέας σελίδας για τη χώρα ιδιωτικοποίησεων. Και δίνουμε και το μήνυμα στους επενδυτές κλπ. Αυτή είναι η αλήθεια. Στην αντιπέρα όχθη ο κύριος Δρίτσας, συγκλονιστικό, προσπαθεί να μαζέψει τα ασημάζευτα, προσπαθεί να μας πείσει ότι δεν παραχωρήθηκε το λιμάνι. Ο κύριος Κιίτσης σήμερα το πρωί εδώ πέρα δηλώνει ότι το κράτος είναι παρόν στην Ιδωμένη. Ναι. Έχει δίκιο ο άνθρωπος. Το σκοπιανό κράτος είναι παρόν στην Ιδωμένη. Αυτή είναι η αλήθεια. Και αυτή είναι η πραγματικότητα. Εδώ πέρα έχει χαθεί κάθε μέτρο και έλεγχος. Εδώ έχει χαθεί η μπάλα, με συγχωρείτε για την έκφραση, στο ελληνικό. Πετάμε από το ένα θέμα στο άλλο, από τον ένα χώρο στον άλλον. Στο ελληνικό είναι 6.500 άνθρωποι. Έστειλε το κελπνό χαρτί ενδεχομένως για να βγάλουν και αυτοί την ουρά τους. Είναι δυστυχώς, επειδή είναι στην περιοχή μου, δυστυχώς στους δήμους και στις περιφέρειες. Είναι πολύ χειρότερα από ό,τι ήταν στην αρχή. Που λέει τι, κύριε, λέει ότι εν δυνάμει υγειονομική βόμβα, υγιή με τα δεδομένα νοσήματα, από τα κουνούπια κλπ. Το κελπνό τελικά μετά από 3 μήνες που του λέγαμε ότι στην Ιδωμένη, στον Πειραιά, στο ελληνικό, μόλις πιάσουν οι ζέστες, θα γίνει χαμός. Θα έχουμε προβλήματα μεγάλα. Θυμήθηκαν επιδημίες. Θυμήθηκαν να πασάρουν την μπάλα στους δήμους και στις περιφέρειες. Στο ελληνικό. Θέλετε να πάμε. Να αλλάξει η κατάσταση, κύριε. Μακάρι. Μισό λεπτό. Στο ελληνικό δεν ξέρω πώς θα αλλάξει. Μισό λεπτό για να ολοκληρώσουμε, έτσι. Κύριε, πώς θα αλλάξει. Θα φύγει κόσμο. Θα φύγει ο κόσμος από εκεί. Πού θα πάει πού. Κύριε Καμπουράκη, Χτες 700 πήγαν. Εάν θέλετε να δούμε την πραγματικότητα σφαιρικά, να δούμε και την άλλη πλευρά. Ποια είναι η άλλη πλευρά, τα οικονομικά θέματα. Η διαπραγμάτευση. Πάρα πολύ ωραία. Τι συμβαίνει στο Χίλτον, ποιο είναι το αποτέλεσμα μετά από 6-7 μήνες που τους κυνηγάμε από πίσω. Πάτε, κύριε Κικίλια. Έχετε συνηθίσει το μπάσκετ. Που τους λέμε ότι πρέπει να ολοκληρωθεί αυτή η διαπραγμάτευση. Φτάσαμε σε 7 η ώρα το πρωί να μεταδίδουν οι ρεπόρτες σας ότι πήγαν να κοιμηθούν για λίγες ώρες οι άνθρωποι, να εξαγήσουν στις 3 η ώρα, επειδή δεν υπάρχει συμφωνία. Τι συμφωνία δεν υπάρχει για τα 5,4 δις, κυρίες και κύριοι, μέτρα που σας φέρνουν και για τα οποία δεν συμφωνούν οι δανειστές και θα είναι παραπάνω τελικά. Γιατί ας πούμε τα πράγματα με το όνομά τους, αυτή είναι η αλήθεια. Η διαφωνία δεν είναι. Παραπάνω, αλλά αμφισβητούν την εισπραξιμότητα. Ακριβώς. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν. Αυτό, πάρτε άλλα μέτρα που να είναι σίγουρα και λεφτά. Άλλα μέτρα. Σίγουρα λεφτά. Και άλλα μέτρα, κύριε Κορομέ. Άρα λοιπόν έχουμε το προσφυγικό μεταναστευτικό χάος, μπάχαλο, κανένας έλεγχος. Στον αέρα όλα από μια πλευρά και το οικονομικό από την άλλη ομοίως και πάμε στη Μεγάλη Εβδομάδα. Ας επικεντρωθούμε λίγο σε αυτό που γίνανε χθες στην Ιδωμένη. Ωραία. Εάν ήσουν εσύ υπουργός δημόσιας τάξης. Που έχει υπάρξει. Που έχει υπάρξει και το ξέρεις το σύστημα. Τι θα κάνεις δηλαδή. Θα βάζεις στα μάτια να βαρέσουν τους Σκοπιανούς που είχαν περάσει έξω από το φράχτη. Θα μου πεις δεν θα έχει φτιαχτεί η Ιδωμένη. Οκ, εντάξει. Σε 4 κινήσεις. Αλλά σε αυτό το πράγμα που έγινε. Διότι αυτό θα ξαναγίνει. Την ελληνική αστυνομία και το ελληνικό κράτος. Μάλιστα. Θέλετε να μου πείτε ότι αφήνεται αυτή τη στιγμή η ελληνική αστυνομία Ελλάδας να κάνει τη δουλειά της? Δηλαδή, τι πιστεύετε ότι η ασφάλεια της ελληνικής αστυνομίας δεν γνωρίζει ποιοι είναι αυτοί οι αλληλέγγυες εισαγωγικά και οι ΜΚΟ εισαγωγικά που παρακινούν αυτούς τους δυστυχείς ανθρώπους? Αφήνεται να κάνει τη δουλειά τους. Οι 300 αστυνομικοί. Ο υπουργός σχολιάζω, έτσι. Σχολιάζει. Σαν σχολιαστής. Οι αστυνομικοί, οι Έλληνες που ήταν εκεί, τι από μόνοι τους δεν παρενέβησαν? Έχουν εντολές αυτοί οι άνθρωποι πολιτικές ή δεν έχουν εντολές? Δηλαδή παρενέβησαν σε ουδέτερο έδαφος, ελληνικό έδαφος, σκοπιανό έδαφος, αδιανόητα πράγματα. Οι σκοπιανοί αστυνομικοί και οι δικοί μας όχι. Γιατί δεν έχουν συνείδηση, γιατί δεν ξέρουν τι πρέπει να κάνουν υπηρεσιακά. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Οι Ιδωμένοι με αυτή την κυβέρνηση. Πώς είναι λίγοι και δεν επαρκούσαν? Με αυτή την κυβέρνηση πριν από μερικούς μήνες επιχείρησε και αποσυμφόρησε την Ιδωμένη από 8.000 ανθρώπους. Αν γινόταν παρέμβαση και από τις αστυνομικές αρχές, γνωρίζουμε τη διπλωματικό επεισόδιο? Κυρία συνάδελφε, δεν πάει έτσι. Παρέμβαση να μην πλησιάσουν το φράχτη. Να τους αφήσουν να πυροβολάνε μέσα στο έδαφος. Δηλαδή εδώ στην Ελλάδα καμία αστυνομία, κανένα καθεστώς, κανένα αυτό δεν έχει πυροβολήσει με πλαστική σφαίρα. Ως τώρα, δόξα τω Θεώ, δεν έγινε. Έχουμε γνωρίσει και πλακώσανε σκοπιανοί και πυροβολάγανε. Και δεν ξέρουμε ακόμα πού θα καταλήξει αυτή η ιστορία. Εσείς εννοείτε ότι οι αστυνομικές δυνάμεις δικές μας να εμποδίζουν τους πρόσφυγες να πλησιάσουν το φράχτη? Τι εννοείτε ακριβώς? Σας ξαναλέω, οι πρόσφυγες, οι δυστυχείς αυτοί οι άνθρωποι και οι οικονομικοί μετανάστες και οι παράνομοι κλπ. Δρούν από μόνοι τους ανεξέλεγκτα? Θέλετε να μου πείτε δηλαδή ότι. Τους παρακινούν κάποιοι. Έτσι, τώρα για να τελειώνει η ιστορία. Όπου λείπει, κύριε, το κράτος δικαίου, παρισφύουν όλοι αυτοί. Επειδή λείπει το κράτος δικαίου όμως. Γιατί οι ΜΚΟ υπάρχουν χρόνια στην Ελλάδα, αλλά και η Νέα Δημοκρατία δεν είχε φτιάξει το θεσμικό πλαίσιο να προστατεύσει
και την κοινωνία από αυτές τις ΜΚΟ. Ναι, μα εκεί όμως υπάρχει μια εικόνα ότι ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Κύριε Οικονομέα, χωρίς να υπάρχει θεσμικό πλαίσιο, οι ΜΚΟ σαφώς είναι και ανεξέλεκτες. Εδώ για το θέμα το προσφυγικό δεν υπήρχε ένα υπόδειγμα. Δεν ξέραμε, έχει συμβεί αυτό, άρα μπορούμε να λειτουργήσουμε έτσι και ενισχυτικά να αυξήσουμε τις δομές μας. Στην Ελλάδα το 2014. Δεν θυμάστε τι γινόταν. Λοιπόν, παρακαλώ, κύριε Παπαδάκη. Το εξής παράδοξο. Έχει εκχωρηθεί η εθνική κυριαρχία στην Ιδωμένη. Αυτά είναι επικίνδυνα θέματα. Έχει εκχωρηθεί η εθνική κυριαρχία. Εδώ το καλέ σε λίγο θα χρειά της κατάστασης που έχει δυστυχώς εγκαθιδρυθεί στα σύνορά μας στα βόρεια. Υπάρχουν ανεξέλεγκτοι κύριοι τρίτων χωρών. Προφανώς όλοι αυτοί οι αλληλέγγυοι και λοιποί δεν είναι εθελοντές, είναι χρηματοδοτούμενοι όλοι. Η business είναι τεράστια. Κανείς δεν έρχεται για την ψυχή της μάνας του, δυστυχώς. Είναι και μερικοί που έρχονται. Αγαπάει αυτούς τους ανθρώπους. Και αν είναι κάποιοι από αυτούς που στο έχετε εθελοντές, μιλάω για τις ΜΚΟ αυτές που βάζουν τη φωτογραφία στο site με ένα παιδάκι το οποίο δήθεν σώζουν, παίρνουν τις χρηματοδοτήσεις από την πίσω πόρτα, και δεν αφήνουν την κατάσταση να αποσυμφορηθεί από εκεί και από άλλους χώρους. Εδώ όμως έχετε. Πάντως μοιάζει απαραίτητο και αυτονόητο, ρε παιδί μου, ότι το κράτος πρέπει να ελέγχει ποιος μπαίνει και εδώ έχετε λοιπόν ο ρόλος του κράτους. Δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι. Το κράτος είναι υποχρεωμένο. Δεν είναι θέμα, κύριε Οικονομέα, δεν είναι θέμα είναι εύκολο ή δύσκολο. Ή μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους οι κύριοι και να διοικήσουν, ή να μας αδειάσουν τη γωνιά για να τελειώνουμε επιτέλους. Με μαθηματική ακρίβεια θα δημιουργηθεί κανένα επεισόδιο που δεν θα μαζεύεται. Θα στηρίζουμε κάποιο θύμα. Μισό λεπτό. Ο αριθμός των 50.000 προσφύγων που είναι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα και μετανάστες, μικρός αριθμός για μένα. Κυρίως είναι πρόσφυγες. Πάνω 50% πλέον. Είναι οικονομική μετανάστες, παράνομοι μετανάστες. Θα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους όμως. Τι να κάνουμε τώρα, δηλαδή. Να συνεχίσω. Εκμεταλλεύτηκα λοιπόν. Κύριε Κικίλια, θα με αφήσετε. Να σας αφήσω, βεβαίως. Αλλά δεν μπορεί να φταίνε πάντα για όλα οι άλλοι. Πάντα. Η συνοχή. Δείχνει κράτος. Και εγώ το προσυπογράφω αυτό το οποίο λέτε. Αλλά αυτό το οποίο λέτε αντίκειται σε αυτά που λέει η κυρία Χριστοδουλοπούλου, ο κύριος Δρίτσας, η αλληλεγγύη. Η κατάσταση αυτή τη στιγμή, κύριε Κικίλια, βλέπετε πώς είναι. Συμφωνώ μαζί σας. Βλέπετε πώς είναι. Πράγμα δεν μπορεί να αντέξει άλλο ελληνικός λαός και πρέπει να υπάρχει ισορροπία. Δεν κλείνουμε τις πόρτες. Εδώ το ζητούμενο είναι πόσο βαθιά θα βάλει το χέρι ο Έλληνας στην τσέπη. Γιατί οι κύριοι, ακούσατε πριν, αυτό το οποίο τους ενδιαφέρει είναι πώς θα διορίζουν οι μετέρους. Πώς θα το παράλληλο πρόγραμμα και αυτά τα κολογήθια τούμπανα τα οποία έχουμε ακούσει 100.000 φορές από την πίσω πόρτα, έτσι ώστε ο στόχος ποιος είναι, να παραμείνουμε στην καρέκλα. Έχει φανεί νομίζω παντού σε όλες τις εκφάνσεις της πολιτικής τους. Αν λοιπόν αυτός είναι ο στόχος, το μόνο πράγμα το οποίο τους ενδιαφέρει είναι πώς θα προασπίσουν αυτό το οποίο θεωρούν οι ίδιοι κεκτημένο. Δεν μπορεί να την καταλήξουν την καρέκλα και οι συνάδελφοι ξεχάσετε και τις εκκλήσεις και τις αιτήσεις να παραιτηθούν. Δεν παραιτηθούν ότι οι άνθρωποι κοιτάνε την πάρτη τους, όχι τη χώρα. Το Σεπτέμβριο αποφάσισε ο ελληνικός λαός, κύριε Κικίλια. Σωστά. Αποφάσισε 3 φορές. Δεν έχει άλλο χρόνο. Και έχει την ευθύνη. Το ζητούμενο λοιπόν είναι ποιος είναι ο επόμενος Βαρουφάκης. Εγώ αυτό ρωτώ. Υπάρχει επόμενος Βαρουφάκης, κατά τη γνώμη μου υπάρχει. Ποιος είναι ο επόμενος ο οποίος με δόλιο τρόπο θα λειτουργήσει έναντι στα συμφέροντα της επόμενης κυβέρνησης, θα βουμπευθεί, αλλά έχει κάνει τη δουλίτσα του πριν. Υπάρχουν τέτοιοι υπουργοί στην κυβέρνηση. Συνομιλούν με τους κυρίους της Τρόικα. Μόλις κλείσει η αξιολόγηση.